Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Σε λίγα λεπτά ξεκινά η παράστασή μας. Παρακαλώ να μην κινείστε μεταξύ των καθισμάτων και μην περνάτε το περισχήνιο. Μην απενεργοποιείτε τα κινητά σας, αρκεί να μιλάτε χαμηλόφωνα και δεν ενοχλείτε ο διπλανός σας. Επίσης επιτρέπεται η φωτογράφηση, η βιντεοσκόπηση. Γενικά είναι μια ελεύθερη παράσταση σε όλα της. Σας ευχαριστούμε. Ξάπλωσε, τι θα έρθω να στην πω. Είναι αληθινή η ιστορία. Πού να ξέρω. Από το μυαλό σου την έβγαλες. Όχι, είναι μια πολύ παλιά ιστορία. Βολέψου τώρα και πάψε να ρωτάς. Γιατί είμαι γέρος άνθρωπος και όσο περνάει η ώρα γυρνάω πιο πολύ. Είναι μεγάλη ιστορία. Είναι μια ιστορία που δεν έχει τέλος. Και έτσι που πάμε θα μείνει και χωρίς αρχή. Είναι η ιστορία του Σεβάκ, του Θανασινού, που φεύγει από το σπίτι του για να κάνει την τύχη του και να ζήσει πολλές περιπέτειες. 7 ταξίδια έκανε. Θέλω και εγώ ταξίδια. Αυτός δεν ήθελε. Τότε γιατί τα Έπρεπε. Είχε χάσει όλα τα λεφτά. Είχε χάσει και το σπίτι του. Το κρεβάτι. Δίλεπα κρεβάτι το ρολόι. Το παππού μου το ήρθε. Δουλεύει.
φίλης μου αδερφής. Όλες μας είχε φτιάξει. Τη μάνα μου και τον πατέρα μου, τον αδερφό μου, την αδερφή μου, εμένα. Δεν είναι και πολύ πετυχημένη ζωγραφιά. Τον εαυτό του το είχε κάνει τεράστιο, να κάνει όλο το χαρτί. Μια κάρτα από τον αδερφό μου. Το χαράκι μου. Εμένα πάντα με έκανε ο ύπνος πριν φτάσει ο πατέρας στο τελευταίο ταξίδι. Το σπίτι μας. Νομίζω ότι θα μείνεις για πάντα στο ίδιο μέρος. Στο μέρος που λες πως είναι σπίτι σου. Άμα φύγεις όμως, άμα αρχίσεις να φεύγεις. Γρήγορα! Πρέπει να φύγουμε! Γρήγορα, φεύγουμε! Φεύγουμε! Γιατί? Κουνήσου! Άρα να κουνήσου! Τη βαλίτσα σου! Η μάνα που είναι! Φορτώνω το κάρο! Τις κατσίκες! Θέλεις κατσίκες! Θα μας χρειαστούμε! Γρήγορα, να σου πάμε! Αυτό θα το σκεφτούμε αργότερα! Φροντάει! Έκανε καταιγίδα! Μήπως θα περιμένουμε λίγο! Έγινε καταιγίδα! Βιαστείτε! Κι άμα βρέξει! Αυτό δεν ήταν πρώτη! Ήταν! Όχι, δεν ήταν! Τι ήταν τότε! Κανόνια! Τι να πάω μαζί μου! Ό,τι χρειάζεσαι! Ό,τι χρειάζομαι! Τι χρειάζομαι! Ρούχα! Κι άλλα ρούχα! Πόσο καιρό θα λείψουμε! Ποιος ξέρει! Το αυτοκινητάκι που είχα φτιάξει μόνο όταν ήμουν μικρός! Δεν χωράει στη βαλίτσα! Εγώ δεν το πάρεις! Πλησιάζω! Βιαστείτε! Κατσαρός! Η κατσαρός! Λίγα να και κάπου θα κάνω αυτό! Κατσαρόλα! Έχω τρώμε! Πάμε τώρα! Πήγαμε φυσικά! Θα σου έρθω τέλος! Να κάνεις σε πιο ορεινά! Μην κοιτάτε πίσω! Μην κοιτάτε πίσω! Γιατί? Να μην έχω αυτό το τελευταίο πράγμα που θα θυμόσαστε! Δεν κοιτάξαμε πίσω. Αυτό ήταν το πρώτο μου ταξίδι. Δεν έπαιζε καθόλου με το σοφά. Κάθε φευγιό κρύβει και ένα λόγο, μια αφορμή. Ο πόλεμος κρατά τα πρωτεία. Είτε οικονομικός, είτε πραγματικός με αληθινά πειρά, οι συνέπειες είναι το ίδιο ολέθρες, σωματικά και ψυχικά. Χωρίς δουλειά στο κατόφλι της επόμενης μέρας. Υπάρχουν βομβαρδισμοί και βομβαρδισμοί. Η βόμβα που πέφτει στο σπιτικό μας και οι ανθρώπους και η νοικοκυριά. Η βόμβα της ανεργίας που σαρώνει το σπιτικό μας προξενεί κραδασμούς και αλυσιδωτές συνέπειες. Δεν το εύχομαι σε κανέναν. Πώς ξεδίψα το βλέμμα όταν γύρω εικόνες γκρίζες ξεκλείνουν. Και όμως, η φωνή της καρδιάς μου λέει εδώ να μείνεις. Την ακούω, παρόλους τους θορύβους που παρεμβάλλουν. Συγχωρήστε με, εγώ εδώ θα μείνω. Δεν ξέρω αν πρέπει να το σκεφτώ ή να απαντήσω αμέσως στον εαυτό μου. Αλλά ο τόπος που μεγάλωσα, οι μυρωδιές της γειτονιάς, οι φίλοι, οι παλιοί συμμαθητές, έχουν γραπωθεί πάνω. Νιώθω την ανάστα του καυτή, το βλέμμα τους με διαβερνά. Κάτι που η βαλίτσα, με τη λιγοστή πραγμάτια που περιμένει την απόφασή μου. Μου αρέσουν τα ταξίδια. Μα τι λέει, και σε ποιον δεν αρέσουν. Αλλά όχι έτσι, λίγα μου. Αναγκαστικά. Αυτό δεν είναι ταξίδι, αυτό είναι φυγή. Και φυγή προς το πού. Μπορείς να γυρίσεις τον χρόνο πίσω. Γίνεται. Δεν γίνεται.
τόσα χρόνια διάβασμα, σπουδές και το αποτέλεσμα. Να με τώρα εδώ, στα χρόνια του Χριστού, μπροστά σε μια βαρύτσα, να ζυγιάζω τη σκέψη μου. Εκεί, στα δύσκολα, ποιος θα βοηθήσει. Εγώ τουλάχιστον νιώθεις μια ζεστασιά. Εδώ θα μείνω. Ηλιοβασιλέματα αποτυγμένα στη θάλασσα. Σίγουρα να δένουν την παρέα μας. Και ένα μεθυσμένο γαμότο για τα προδομένα όνειρά μας. Δεν ξέρω πώς και γιατί με την κουβέντα μας καταφέρναμε και σβήναμε τα φώτα του ονείρου. Απογοήτευση, πόνος, θυμός, εκνευρισμός και ολόγυρα όλα κάνουν. Αλλά η καρδιά μου χτυπάει ακόμα. Την ακούω. Σηκώνω ψηλά το βλέμμα, ουρανός. Ουρανός και γη. Άνω και κάτω άκρα. Και το σώμα μου τροχή. Σκιάζομαι για όσα δεν πρόλαβα να κάνω. Σωστότερα θα ρω για όσα δεν γράφτησα να κάνω. Για τους διπλωματούχους διαχειριστές της δημόσιας μοναξιάς ήμουν άγραφο χαρτί. Μιλάς και χάνεις τη ζωή σου. Μιλάς και χάνεις τη δουλειά σου. Αλλά ναι, η καρδιά μου χτυπάει ακόμα. Την ακούω. Την ακούω να μου λέει, εδώ να μείνω. Το δεύτερο ταξίδι μου άρχιζε
Για πού? Λονδίνο. Είναι ο μεγάλος μου γιος εκεί. Δείξτε του, Νάζ. Θα σε έχει στείλει μια κάρτα. Διάβασε. Να είμαι λοιπόν τώρα στην άλλη μεριά του κόσμου. Εδώ όλα είναι αλλιώτικα. Οι άνθρωποι σου χαμογελάνε στον δρόμο. Όλα είναι τέλεια. Και έχει δουλειά για όποιον θέλει να δουλέψει. Σε λίγο θα σας στείλω και χρήματα. Ωραία. Λεφτά σας έστειλε. Όχι ακόμα. Πότε? Όπου να είναι. Λοιπόν, το πράγμα θα γίνει εξής. Καμισά λεφτά σε μένα, καμισά σε ένα φίλο. Ποιο φίλο? Κάποιον που να το έχει σε πιστοσύνη. Κρατάει τα λεφτά μέχρι να φτάσει εκεί που θέλει. Του στέλνει τότε ένα μήνυμα και του δίνει σε μένα τα υπόλοιπα. Απλά. Πόσα? Είναι ακριβά. Με ρολάρω. Ναι. Πόσα είναι? Για όλους άλλα. Ναι. Δεν φτάνει. Αν δεν πάρουμε ένα φτάνω. Είναι πολύ μακριά. Είναι και γύρια. Και πάρα, δεν πάει. Νάζ, πήγαινε λίγο έξω. Γιατί? Κάνε αυτό που σου λέμε. Πάλι περιμένα. Σε αυτό το μέρος όλοι περιμένουν. Όλοι έχουν έρθει από κάπου αλλού. Άλλους τους έδιωξε ο πόλεμος, άλλους στην Κίνα. Άλλοι γεννάνε το χρήμα, μερικοί όχι πολύ. Έχουν γεννήσει σε αυτό το μέρος εκατοντάδες. Σε μερικά χρόνια μπορεί να είναι και άλλο σπίτι τους εδώ. Έλα, Νάζ, τα κανονίσαμε. Πρέπει να πάμε να πουλήσουμε τις κατσίκες. Να πουλήσουμε τις κατσίκες. Δεν μπορούμε να τις πάρουμε μαζί μας. Ο Σεβάκ τι έκανε? Δεν τα πούλησε όλα για να μπορέσει να φύγει. Και έτσι, λίγες μέρες αργότερα, να είμαι με τη βαλίτσα μου να περιμένω το λεωφορείο. Καμιά φορά τα πράγματα μοιάζουν με κάτι που δεν είναι. Στο πρώτο ταξίδι του Σεβάκ, το καράβι μου έφτασε σε ένα νησί. Ήταν όμορφο και ολοστρόγγυλο στη μέση του ωκεανού και ο Σεβάκ βγήκε έξω για να τον εξερευνήσει. Νάζ, Νάζ, έλα εδώ, Νάζ. Έλα. Περίμενε εδώ. Και μόλις έρθει το λεωφορείο, ανέβα. Εσείς που πάτε τώρα? Εγώ και η μητέρα σου έχουμε μια δουλειά. Τι δουλειά? Νάζ, πάρε ένα στυλό. Δώστε μου στυλό. Το βλέπεις αυτό? Ναι, είναι στυλό. Το ξέρω. Πάρε. Εντάξει. Φύλαξέ το προσεκτικά. Γιατί? Για να μας γράφεις όταν θα φτάσεις εκεί. Μα γιατί να σας γράφω, αφού θα είμαστε μαζί. Έλα, πάρ' το τώρα. Καλά. Και φύλαξέ το. Καλά. Προσεκτικά. Καλά, καλά. Και μετά φύγαμε. Θα πρέπει να το πούμε καλά. Αμέσως μετά, ο οδηγός άρχισε να μας βάζει στο λεωφορείο. Εκεί που περπατούσε ο Σεβάκ σε αυτό το όμορφο νησί, η γη άρχισε να πινέται. Αυτό που περνάει στη στεριά τελικά δεν ήτανε. Μικρέ, ανέβα, φεύγουμε. Ήτανε μια φάλαινα. Περπατούσε στην πλάτη μιας φάλαινας. Η φάλαινα έκανε μια φωτιά. Μην την ξεχάσεις. Ευχαριστώ, αλλά... Φεύγουμε! Περίμενε! Περιμένετε να σταματήσετε! Δεν μπορώ, είναι γεμάτο. Πρέπει να περιμένετε τους γονείς μου! Αφού έχουμε πληρώσει! Για σένα. Για μένα! Ναι, μόνο για σένα. Και έτσι, ο Σεβάκ βρέθηκε ολομόναχος στην ανοιχτή θάλασσα.
Και τότε τους είδα. Η μάνα μου και ο πατέρα μου στεκόντουσαν εκεί, σαν ένα σωματάκι στην άκρη του δρόμου. Κουνούσανε τα χέρια τους και χαιρετούσαν. Η μάνα μου έλεγε: λένε πως τα δάκρυα είναι φτιαγμένα από χαμηλό νερό. Κάθε δάκρυ είναι σαν ωκεανός. Η μάνα μου έπιασε με άκανα, που άρχισε να λιώνει. Να λιώνει μέσα στα χειλιά της δάκρυα. Ο πατέρας μου χαιρετούσε ακόμα. Το λεωφορείο έστριψε στη γωνία. Και αυτό ήταν. Είχα ξεκινήσει. Και ήμουν πια μόνος μου. Αλλά μόνος μου. Οι φίλοι μου φεύγουν. Οι φίλοι μου διώχνονται. Αναγκαστικά. Και αυτό είναι το γάμο. Μαζί τρέχαμε, κλάψαμε, γελάσαμε. Μοιραστήκαμε χαρές. Κοπάμε από τα σχολιά μας. Λυπάμαι. Καιρός να πέσουμε από αυτά που έχουμε και από αυτά που μπορούμε να δημιουργήσουμε. Λυπάμαι. Εδώ θα μείνω. Μπορεί η απόφαση από αυτή να σας παραξενεύει λίγο. Αλλά οι μύθες προσπερνούν, καταλαγιάζουν και μας τυλίγουν σε μια ιδιότυπη ομιλία. Ναι, συγχωρέστε με. Εδώ θα μείνω. Μας αναγκάζουν να αφήσουμε τον τόπο μας. Να πάμε να αναζητήσουμε μια καλύτερη ζωή. Να τρέμουμε μήπως αρρωστήσουμε. Γιατί τότε ποιος μας σώζει. Έχω τις άκρες μου. Συγγενείς στον Καναδά. Αλλά αγαπώ τον τόπο μου. Τους φίλους μου, τις βόλτες μου. Κάποτε θα έρθει η στιγμή που ο αντίλαλος από τον εαυτό μας εμείς θα σιωπηλά τύχει. Και αυτό που δεν έχει ακόμα γεννηθεί θα αποκτήσει τέτοια δύναμη και πνοή θα γεμίσει δρόμους και πλατείες. Και από αυτό το πανηγύρι δεν θα ήθελα να λείπω. Όχι. Δεν θα υποκύψω στον εξαναγκασμό. Εδώ θα μείνω. Πώς σε λένε? Πώς με λένε? Ναι, βρε ζω. Σεβά. Με λένε Σεβά. Είσαι θαλασσινός δηλαδή? Δεν έχω δει ποτέ μου θάλασσα. Α, εγώ έχω δει. Από το πατρό του παπά μου. Εγώ έρχομαι από τα βουνά. Σεβά το γονίσιο δηλαδή. Γι' αυτό βρε μας τροπατήλα. Μην κάτσε και τόσο κοντά μου. Κατσίκια. Με έδειξες έτσι? Κατσίκια είχαμε, όχι πρόβατα. Οι γονείς μου τα πούλησαν για να με στείλουν να κάνω την τύχη μου και να ζήσω περιπέτειες. Πάντως μην κάθεσαι και τόσο κοντά μου, γιατί εγώ δεν είμαι συνηθισμένη σε τέτοια. Εγώ ταξιδεύω πάντα με τη λιμουζίνα του μπαμπά μου. Με πηγαίνει ο σοφέρ. Και κάτι σαν και εσένα τους βλέπω μέσα από τον τζάμο. Κάτι σαν και εμένα. Μήπως ξέρεις γιατί είμαι εγώ? Όταν ήμουν σπίτι μου ήξερα ποιος είμαι. Ήμουν ασχέτα εγώ. Μετά έγινα πρόσφυγας. Τώρα σε επιβάλλεις. Και πού πας? Στο Λονδίνο, έχω τον αδερφό μου εκεί. Εσύ πού πας? Εγώ πάω για ύπνο. Καλή νύχτα, Σεβά. Ούτε το όνομά της δεν ήξερα. Στεκόμουν εκεί και βλέπα την έρημο να χάνεται μέσα στη νύχτα. Μετά μάλλον και κοιμήθηκα κι εγώ. Γιατί αυτό που θυμάμαι μετά, ναι.
Εσείς δύο, έξω! Έλα! Εσύ που πας? Στην πόλη, στην πρωτεύουσα. Και εσύ? Αδερφός μου είναι, πάμε στο θείο μας. Έχει μαγαζί, πουλάει λίθα. Το έχει το μαγαζί. Είναι λίγο καθυστερημένο το καημένο. Όταν ήταν μωρό μας... Καλά. Αδειάστε τις βαλίτσες. Τι όχι! Έλα, βρε, Ρολόι. Ωραίο στυλό. Η μάνα μου το έδωσε. Αλλά δεν ξέρει να κάνει το καημένο. Ωραίο στυλό. Κρατήστε. Τι! Ευχαριστώ. Όχι! Εσύ νοιάζει, γιατί είναι στους Μαριάννου. Το στυλό μου! Καλά, πείτε πάλι στο λεωφορείο. Ευχαριστούμε. Και αντίο σας. Δεν σας δείξω, κύριο. Σε βά, το στυλό μου! Καλά, πάμε μέσα τώρα. Πρέπει να το δώσω στα κάπια του. Του δώσε το στυλό μου! Και αν δεν σας στείλω πίσω αυτό, θέλεις. Όχι. Φαντούσε να σου τα βλέπεις τότε. Τι να την κλείδωσε με ένα στυλό. Μου το έκανε το χρόνο μου. Καλύτερα να σου είχε δώσει λίγο μυαλό. Ορίστε. Ούτε τρόπους να μάθανε να βλέπει. Ευχαριστώ. Και όταν τελειώσει θα φύγω πίσω. Αγαπητή μαμά και μπαμπά, αυτή τη στιγμή περνάμε την Έλλη. Μοιάζει ατέλειωτη. Γνώρισα ένα κορίτσι που το λένε... Πώς θα λένε. Κρίσια. Γνώρισα ένα κορίτσι που το λένε Κρίσια. Είναι πολύ συμπαθητική. Το στυλό το έχω ακόμη. Θα βάλω τα δυνατά μου για να είσαστε περήφανοι για μένα. Ο γιος σας, Νάς. Ευχαριστώ για το στυλό. Εσύ που πας. Στο Λονδίνο. Έχω συγγενήσει και ένα θείο μου. Και εγώ τον αδερφό μου. Ναι, μου το είπες. Κι έτσι, το δεύτερο ταξίδι μου ήταν με ένα παλιό λεωφορείο. Μέσα από μια ατέλειωτη έρευνα. Κάθε τόσο σταματούσανε και μας ψάχνανε παντού. Και εμείς τρέχαμε να ρευτούμε όσο να ξαναφύγουμε.
τέλος στα βουνά. Βγήκαμε από το λεωφορείο. Η Κρίσια είχε το όνομα ενός βοσκού που θα μας έδειχνε τον δρόμο μέσα από τα βουνά. Μπορείς να περάσεις. Φτάνει να ξέρεις από πού. Και χιονισμένα. Κάνει και κρύο. Έχει και λύκους. Και στα σύνορα γυρνάνε στρατιώτες που κάνουν περιπολίες. Με αυτόματα. Αυτόματα! Αλλά εσείς θα μας περάσετε. Αν με πληρώσετε, Λεφτά. βέβαια. Νόμιζα ότι ο πατέρας μου είχε πληρώσει. Εμένα όχι. Εσύ έχεις λεφτά. Βέβαια. Πώς περίμενες να περάσεις από τη μια μεριά του κόσμου στην άλλη. Έσεβα. Με το μαγικό καλή. Ορίστε. Τρίψε αυτό. Μπορεί να έχει μέσα κανένα τσίνι. Πάμε. Πάμε. Εγώ δεν έχω λεφτά. Και ο αδελφός σου. Δεν είναι αδελφός μου. Τότε θα μείνει εδώ. Δεν μπορώ να πληρώσω και για σένα. Δεν μπορώ. Φόρεσε ό,τι ρούχα έχει. Πολλά ρούχα. Κάνει πολύ κρύο εκεί πάνω. Να σας δώσω αυτό το στυλό. Τι να το κάνω. Κράτα το στυλό. Αντίο σου, Φακ. Πάμε. Κοίταζε να με πέτω στο κουμπό. Καθώς έγινε ο ήλιος με σκαρφαλώνει. Όλο και πιο ψηλά. Στεκόμουν εκεί σαν ηλίθιος. Με κοιτάζανε και τα πρόβατα, δεν κάνω την έννοια. Σκέφτηκα. Τι θα έκανε για να σε βάρα. Δεν θα καθόταν έτσι. Και αυτό ήταν το τρίτο μου ταξίδι. Άρχισα να ανεβαίνω κι εγώ. Τα βουνά δεν με φόβαζαν. Στα βουνά δεν ήλθα. Και αφού είχε χιόνια, έφυγε πολύ με σκοτεινασιές. Και δεν μπορούσα να τους ακολουθώ. Και αυτό έκανα. Άρχισα να την κρίση και το βοσκό να χαθούν από τα μάτια μου και τότε άρχισα να σκαρφαλώνω. Ήταν πολύ κρύο, δεν έπρεπε να λέω. Όταν φτάσαμε στα χιόνια, είχε αρχίσει να σκοτεινιάζει. Αλλά ήμουν τυχερός. Είχε φεγγάρι και μπορούσα να ξεχωρίσω τις σκοτεινασιές τους πάνω στο χιόνι. Και πήγε πάντως αυτός ο βοσκός. Έκανε κρύο εκεί πάνω. Πολύ κρύο. Και ανεβαίναμε για να φτάσουμε σε ένα πέρασμα ανάμεσα σε δύο δροφές. Πάντα όμως αποφεύγαμε τα κανονικά ποδοπάτια. Από εκεί που περνάμε, πετύχαμε και τα πρόβατα και τα κατσίκια. Άμα δεν ήξερες από πού να πας, θα χαλάσουν ασύντημα. Ένα όμως θα πω και δεν θα τηρήσω άλλο λεφτά. Εμένα όλα αυτά κλείσανε τα μέρη μου. Οι άλλοι θα φορούσαν πολύ γρήγορα. Δεν τις φαινότανε, αλλά ήταν σκληρό καρύδι.
και το ξέρετε. Μήπως χάσατε το δρόμο σας? Όχι, εμείς περιμένουμε τους γονείς σας. Καλά παιδιά, δεν είναι ψέματα. Έχετε πουθενά να κοιμηθείτε απόψε? Δεν μας παρατάσσετε εδώ. Τα καλά παιδιά δεν μιλάνε έτσι. Εδώ είναι μεγάλο. Σε ένα τέτοιο μέρος θα χρειαστείς κάποιον φίλο. Ένα φίλο σαν εμένα. Αν είσαι καλή μαζί μου, θα είμαι και εγώ καλός μαζί σου. Καλή. Ναι, καλή. Θα είσαι και καλή. Γιατί είσαι και ομορφούλα. Φτάνει να θέλεις. Αυτό λοιπόν μου θυμίζει μια ιστορία. Αλήθεια. Ωραία ιστορία. Πάρα πολύ ωραία. Καλό είναι. Το καλύτερο. Τέθηνα. Ήταν, λέει, ένας άνθρωπος και συνάντησε δύο παιδιά και ήθελε να είναι καλός μαζί τους. Και τα παιδιά του ρίξανε με μια κόλλα και τρέχα. Πάει παιδί. Ηλιάδο, είναι ένας που να μας πιάσει. Βρε που κατάντησε ο κόσμος, τι καθάρματα κυκλοφορούν ανάμεσά μας. Όμως εσείς δεν φαίνεστε να είστε από το μέρη μας. Για πέρασε μέσα λίγο να πούμε. Όχι, ευχαριστούμε. Εδώ δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Κοιτάξτε με μέσα. Λοιπόν, ακούστε. Από εδώ περνάτε πολύ σαν επιλόγους σας. Εγώ θα τα λέω. Και αν δεν τα λέω σωστά, δεν διορθώνετε. Εντάξει. Πού έχετε σκοπό να πάτε? Γαλλία. Αγγλία. Δεν έχει σημασία. Έχετε κάπου να μείνετε? Διαβατήριο. Λεφτά. Καλά δεν τα κατάλαβα. Λοιπόν, θα το σας πάρω να δουλέψετε για μένα. Μα εγώ δεν θα το δουλέψω. Αν το μάθει ο παπάς μου. Άκουσα με δεσμηθείς, μπορεί στον τόπο σου να ήσουν κάποια. Εδώ όμως δεν είσαι τίποτα. Η δουλειά είναι εύκολη. Θα λάβετε αυτά εδώ τα μπλουζάκια. Θα σας δίνω και λεφτά. Θα σας βρω και κάπου να μείνετε. Και πριν το καταλάβετε, θα έχετε μαζέψει αρκετά χρήματα για να συνεχίσετε το ταξίδι σας. Και τι άλλο να κάνουμε. Πιάσετε δουλειά εκεί. Πολύ δουλειά. 12 ώρες τη μέρα. Και στο τέλος της εβδομάδας ήρθαμε οι τα μας. Ορίστε. Τι είναι αυτά. Αυτά δεν κάνουν. Είναι εσείς για να φάμε κάτι να φάμε. Δεν σας φτάνουν αγαπητές μου. Εγώ λέω πως είμαι και πολύ ανοιχτοχέρης. Μα άλλοι είχαμε συμφωνήσει. Σωστά. Άλλα είχαμε συμφωνήσει. Είχαμε συμφωνήσει και αυτά. Παίρνω όμως τώρα αυτά και το ευχαριστώ που σας βρήκα δουλειά. Και αυτό και το Νίκη. Και αυτό για να αναδώσω την αστυνομία να μην σας στείλει πίσω εκείνο το βρωμότοπο από όπου ήρθατε και σας συνάξει καμία απόφαση στον αέρα. Τώρα, αν θέλετε αυτά σας τα δίνω. Αλλά μέχρι το βράδυ θα έχετε εξαφανιστεί από εδώ πέρα. Αυτό δεν είναι καθόλου σωστό. Και ποιος μίλησε για σωστό? Καληνύχτα σας. Το τέταρτο. Το ταξίδι δεν πήγαινε πουθενά.
2 χρόνια δουλέψαμε με αυτό. Και κάθε εβδομάδα βάζαμε δικάσει. Δεν θα γίνει τίποτα. Θα γίνει. Περίμενε και θα δεις. Βγαίνει το τέτοιο στο γραφείο του και μέσα να βρει τα κλειδιά του και να κλειδώσει και θα έρθει ξαφνικά η κρίση. Σεβά! Καλέσει τέλος ηλικίως και να είδε τι έκανες. Μα τι έκανα. Θα έδωσα τα κάνεις. Τα κατέστρεψες όλα. Βλάκα, βλάκα. Τι γίνεται εδώ. Ορίστε, έρθει και έκανε το βλαμμένο. Τώρα θα μας ρίξει σίγουρα. Πώς μπορείς να το κάνεις αυτό. Τι έκανες, παιδί μου. Τίποτα. Όχι, δείξτε το στα μανίκια. Και δείξτε τη στιγμή με τα μπλουζάκια, είναι κλείσει και έχει κόψει στο γραφείο. Όλα τα μπλουζάκια και τα μανίκια του στραμμένα. Έπεσαν ένα το δύο όπως το άλλο ξανά. Φέρνω εδώ! Φέρνω εδώ το λέω! Συγγνώμη, δεν είναι τίποτα, ένα λάθος ήτανε. Έγραψε τα μανίκια! Είμαι κουρασμένη. Έγραψε όλα τα μανίκια! Ένα λάθος ήτανε, συγγνώμη. Πόσα! Πόσα! Κάπου λίγο. Πόσα! Αυτό, αυτή τη στιγμή. 100! 200! Εκατοντάδες! Έξω! Έξω! Κάτω από εδώ! Όχι, σας παρακαλώ. Μην με διώξετε. Φύγε! Τι θα γίνω, πώς θα πάω. Δεν με ενδιαφέρει! Να τον διώξετε, ναι. Εγώ ποτέ δεν τον γνώρισα. Ήρθε εδώ και τα καταστρέψε όλα. Εσύ! Εξαφανίσου! Μα γιατί είπε τι έκανε. Δεν μου αρέσει η φάτσα σου! Καλά. Πάμε σε βάρ. Περπατήσαμε αργά. Βγήκαμε στον δρόμο και δεν κοιτάξαμε. Έτσι έκανε το Σεβά με το κύκλωμα. Ναι, προχώρα. Τον είχε και αυτόν και τους συντρόφους του μέσα σε μια σπηλιά και τους έτρωγε έναν ένα. Αλήθεια, πρέπει να το πιο γρήγορα. Γιατί? Γιατί του άφησε το ταμείο. Τι έκανες? Ναι, ναι! Και μετά ο Σεβά πήρε ένα πυρωμένο σε κάποιο του τόπο στο μάτι. Αστυνομία! Και μετά ο Σεβά πήρε ένα καράβι.
Τι λέει? Πρέπει λέει να πάμε κάτω στο αβάρι. Όχι, όχι. Εγώ δεν μπορώ. Μας ακολουθεί το λιμενικό. Αν πάμε να το πάρει φυλακή. Όχι, είναι πολύ σκοτεινά κάτω. Εγώ θα μείνω ενώ. Ο ναυτικός έσκυψε προς την κρίση. Με το ένα χέρι κρατούσε να τον κουβαστεί. Νόμιζα πως θα τον τραβήξει πάνω. Αλλά δεν τον τράβηξε. Τη μέση όμως. Κοιτάξτε. Να δείξει το στόμα να πει κάτι κάποια από στην κινήτια. Καθώς έγινε προς το πίσω, πέρασε στη θάλασσα και τα μέσα της είχαμε σταματήσει. Τότε πήγε να το δω. Μου πω πήγε να πνοεί. Δεν την έβρισκα πουθενά και φώναζα. Κρίσια! Κρίσια! Και κατάφυγα συνέχεια πήρω νερό. Κρατούσα και την βαλίτσα μου που προτιμούσα με τα κύματα. Πιάστηκα από μια σανίδα για να μην την τάξω. Την Κρίσια όμως δεν την έβρισκα πουθενά. Δεν είχα ιδέα να ξέρω το ίδιο. Άρα δεν θυμάμαι. Ούτε ξέρω πόση ώρα έκανα στο νερό. Αυτό που θυμάμαι μετά είναι... Ένα παιδί! Ένα παιδί στη θάλασσα! Κρίσια! Η Κρίσια που είναι! Είναι. Πού να καταλάβει! Η Κρίσια δεν είπατε! Μπορείς να σηκωθείς όρθιος. Να σταθείς στα πόδια σου. Δεν με καταλάβαινα. Λέξτε δεν καταλάβαινα που τους έλεγα. Μα γιατί τα κάνουν αυτά. Μπορείς να κολυμπήσεις τόσα χιλιόμετρα. Είναι με τα καλά τους. Τόσο άσχημα είναι στον τόπο τους και τόσο καλά νομίζω ότι είναι εδώ σε εμάς. Τουλάχιστον δεν έχει γυρίσει πίσω από εκεί που ερχόμουν. Αλλά δεν ήξερα τι είναι. Δεν προσπαθούν να κολυμπήσουν. Ή δουλεύουν. Τους παίρνουν τα λεφτά τους. Και ύστερα τους πετάνε στη θάλασσα. Τότε αυτός είναι από τους τυχερούς. Έλα, παιδί μου. Έλα μαζί μας. Πρέπει να βρω την Κρίσια. Κρίσια! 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 Τι, Κρίσια! για ποιο? Η σανίδα. Μπορεί να δεις από σεφά. Μια φορά όταν αναβάλει στο σεφά, πιάστηκε από μια σανίδα. Και όταν σώθηκε, η σανίδα αποδείχθηκε ότι ήταν ένα πολύτιμο ξύλο. Σανταλόξυλο. Άξιζε μια περιουσία. Την πούλησε και πήρε του κόσμου τα καλά. Ορίστε πάρτε! Μου χαρίζει μια σανίδα. Δεν είναι καλά το παιδί. Για σας, τόσες ώρες στη θάλασσα, θα τους άρεψε. Λέγε εσύ, μην το μιλάς. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Πολύ. Για αυτό το ωραίο δώρο. Έχει σημασία για σένα. Σανταλόξυλο δεν είναι. Δεν έχει αξία. Είναι απλά ένα κομμάτι ξύλο. Ένα παλιό κομμάτι ξύλο. Αξία δεν έχει. Καμιά. Αλλά μπορούμε όμως να το κάψουμε στη σόμπα. Τώρα, μαζί μας. Γιατί θα πουδιάσεις. Μια στιγμή περιμένετε, η βαλίτσα μου. Ήταν νερά μουσκεμα είναι όλα. Και η ζωματιά της αδερφής μου. Σβήστηκαν όλες οι φωλιές, πάει η οικογένειά μου. Σβήστηκαν όλοι. Τι κάνει, έρχεται. Δεν ξέρω τι κάνει. Μας δίνει ένα κομμάτι χαρτί. Δεν έχει τίποτα επάνω. Καημένο παιδί. Τα έχει τελειώσανε. Έχω. Και έτσι πήγα μαζί τους και έμεινα στο σπίτι τους ως την μεσημέρι. Έγραψα άλλη μια κάρτα στο σχολείο. Συγγνώμη που άργησα τόσο να σας γράψω. Έμεινα με ένα ζευγάρι, ηλικιωμένο. Αυτός
Είναι ψαράς. Είναι φτωχοί, αλλά πολύ καλοί. Μου θυμίζανε λίγο και εσάς. Άκου καλό μου παιδί. Ήτανε χαρά μας να σε έχουμε μαζί μας. Αλλά ξέρεις, ήρθε η ώρα. Πρέπει να φύγεις. Τώρα εσείς θέλετε να μείνω μαζί σας, Βλέπεις, δεν μας φτάνουν τα λεφτά μας. Πώς θα σε θρέψουν? Ξέρεις, όλα τα παραμύθια έτσι είναι. Δεν έχετε δικά σας παιδιά και θέλετε να με υιοθετήσετε. Συγγνώμη, αλλά εγώ πρέπει να φύγω. Βλέπεις εμείς, έχουμε πολλά παιδιά. Μπορεί να μεγαλώσαν. Αλλά τώρα, έχουμε και τα εγγόνια. Δεν καταλαβαίνεις. Όχι, δεν μπορώ να μείνω. Θα μου άρεσε, αλλά δεν γίνεται. Πρέπει να φύγω. Είμαστε φτωχοί άνθρωποι. Πρέπει να φύγεις. Όχι, πρέπει να φύγω. Οι γονείς μου κάνετε τόσες θυσίες για μένα. Η σανίδα σου? Όχι, όχι, κρατήστε. Φύγε. Πρέπει να φύγεις. Όχι, δεν μπορώ να μείνω. Πρέπει να φύγω. Αλήθεια. Αντίο. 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 Έτσι έφυγα. Στο εύκολο ταξίδι. Δεν έχω και πολλά να πω. Τράβηξα εκεί σε μια θάλασσα λάδι, άραξα σε μια πρωτολιά και μετά πετάτησα όπως έφτασα σε μια πόλη. Μετά βρέθηκα σε ένα βαγόνι μαζί με κάτι πρόβατα. Σκεφτόμουν την Κρίσια, αλλά την άλλαγα στα πρόβατα, δεν μπορούσα να τους λέω ιστορίες. Το εύκολο ταξίδι. Στο πίσω μέρος ενός σκορπιού, γεμάτο με κουτές και απορριπαντικά. Όπως και να είναι, τα κατάλαβα. Έφτασα εδώ, στο σπίτι του αδερφού μου, στο Λονδίνο. Να είμαι λοιπόν τώρα στην άλλη μεριά του κόσμου. Μη
ίδια χάλια είναι όλα και από εδώ. Οι άνθρωποι σε φτύνουν στον δρόμο. Μπορείς να ζήσεις, φτάνει να αντέχεσαι να κάνεις τις πιο βρώμικες δουλειές. Λεφτά δεν έχω να σας στείλω. Πώς θα τους τα πεις αυτά. Θα πρέπει να δουλέψεις. Εντάξει. Να αυτές να δουλέψεις μαζί μου. Εσύ τι κάνεις. Πλένω αυτοκίνητα. Ήταν να γίνεις γιατρός. Και πάλι θα στα δυνάμεις. Άδειε. Τίποτα δεν έχω. Τα χάσα όλα στον δρόμο. Κι έτσι, άρχισα να κάνω αυτοκίνητα μαζί με τον αδερφό. Κλαστική δουλειά. Έβγαλε στο αυτοκίνητο και τα παράθυρα κλειστά. Εμάς ποτέ δεν μας κοίταξε. Και μετά από λίγο σταμάτησα να τους κοιτάζω κι εγώ. Και μια μέρα, έκανε παραπλήσει να κοιτάξω το αυτοκίνητο όπως πάντα. Τα τσάκια και τα αυτοκίνητα τα σκούρα και να μην βλέπουν οι απέλες τους σκουλιές. Εγώ καθάρισα το τσάμι και δεν ξαφνικά το παράθυρο του σπιτιού να κλειστράει και να ανοίγει. Παπαλά, σαν να μας δυνατός. Πλησίασα να τους πω να το ξανακλείσουν. Ο οδηγός ήταν ένας γέρος, αλλά δεν πήγε καθόλου με ένα κορίτσι. Σεβά! Κρίσια! Νόμιζα ότι πέθανες! Όχι ακόμη! Τα κατάφερα! Τα καταφέραμε! Αυτός δεν θα σου ποιος είναι. Ο θείος μου, τον βρήκα! Πολύ περίεργος. Δεν του αρέσουν. Ξέρεις, ξέρω άνθρωπος σαν και εμένα. Καλύτερα να κλείσεις το παράθυρο για να αρχίσουν. Εγώ όμως όχι! Δεν σκέφτομαι τέτοια εγώ. Καλή θα σου θυμίσετε καμιά ιστορία. Δεν λέω ιστορίες. Όχι πια. Το παράθυρο. Γρήγορα. Πού μένεις, δεν θα σε δω. Είμαι εδώ στη γύρω κάθε μέρα. Το αυτοκίνητο ξεκίνησε. Δώσ' μου το χέρι σου. Όχι. Δώσ' μου το χέρι σου. Όχι. Γιατί? Δώσ' το εσύ. Όχι. Τότε πάρε το δικό μου. Τσιγκούνι, τσιγκούνι. Νόμιζα ότι δεν άκουγες τότε. Ότι κοιμόσουν. Και να είχαμε μια τέτοια ιστορία. Το παράθυρο άρχισε. Πάρε. Είναι λεφτά. Μια σαν να χρειάζεσαι. Όχι. Πάρε, έχει πολλά αυτός. Εγώ δεν έχω τίποτα. Το παράθυρο θα το κλείσει. Τίποτα. Εσύ έχεις. Το παράθυρο θα κλείσει. Μέσα μας και το αυτοκίνητο πήγε στην κίνηση. Τι λες, δεν σ' ακούω. Δεν ακούω. Η Χρυσιά μιλούσε. Τι λες, το έβλεπα. Δεν ακούω. Και ύστερα το αυτοκίνητο χάθη. Ο αδερφός μου στεκόταν δίπλα μου. Εγώ την άκουσα. Έλεγε, εσύ έχεις τις ιστορίες σου. Πες μου καμιά. Και έτσι το είπα. Το είπα για μένα και εκπληρήσια και όλα αυτά που ζήσαμε μαζί. Και να είμαστε τώρα στην άλλη. Στο δωμάτιο του αδερφού. Δεν είναι μεγαλύτερα από αυτό που είπα και αν είναι μικρός. Ο Σεβά έκανε εύκολα ταξίδι. Νομίζω ότι στο τέλος εγώ θα κάνει πιο πολλά. Εκεί το βράδυ, στείλαμε τα λεφτά που μου έδωσε η Κρίσια στους γονείς μας. Και δεν κάνω. Τα κατάφερα. Να είμαι λοιπόν τώρα στην άλλη μεριά του κόσμου. Δεν είναι και τόσο διαφορετικά. Κάτι είναι σου χαμογελάνε. Μερικοί στα αλήθεια. Δουλεύουμε σκληρά. Δεν είναι και παράδεισος, αλλά είμαστε ζωντανοί.